Eu tô falando do troll, língua safada, do Breaker. Se arrasta, tô de beze. Out. Tô pronto. Più sa dovrò stare fuori, figlia. Vieni. Καλησπέρα παιδιά, Check Tech Now, Κώστας εδώ. Το σημερινό βίντεο είναι ένα unboxing δοκιμή, θα το έλεγα πιο πολύ, όχι τόσο review. Πρόσφατα μία εταιρεία επικοινώνησε μαζί μου από την Αμερική, η οποία ονομάζεται Munchpack. Είναι αυτό εδώ το πράγμα, το βλέπετε, να σας το δείξω λίγο πιο καλά, είναι αυτό εδώ. Και όπως έχετε δει τα Mystery Box, το Z Box, τα οποία βάζουν το Loot Crate, βάζουν μέσα πακετάκια με παιχνιδάκια, με φιγούρες, με pop-up. Η συγκεκριμένη, όπως καταλάβατε και από τον τίτλο, ίσως είναι παράφραση του Lunch Pack. Βάζει μέσα επιλογές με snack. Υπάρχουν νομίζω τρία βασικά πακέτα, με 5, με 10 και με 20 snack. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι το ενδιάμεσο πακέτο, κοστίζει 20 κάτι δολάρια. Πριν από κανένα μήνα που μιλήσαμε περίπου ήταν κάπου τόσο. Θα έχω πληροφορίες για τα πάντα στην περιγραφή κάτω. Επίσης αυτό που με απασχολούσε είναι εάν κάποιος θέλει να το πάρει αυτό το πραγματάκι, τι θα κοστίσει και πώς θα έρθει. Το κόστος εντάξει είναι επιτραπτό. Πληρώνεις με PayPal, ωραία. Το πώς θα έρθει. Από ό,τι μου είπανε, το στέλνουν και έρχεται κανονικά με ΕΛΤΑ. Ελπίζω να μην υπάρχει θέμα τελωνίου. Σε μένα δεν υπήρξε θέμα τελωνίου, πέρασε. Απλά με προβληματίζει το γεγονός ότι έρχεται από Αμερική. Όπως και να έχει, τους ευχαριστώ που το έστειλαν για να το δοκιμάσω. Είμαι και εγώ περίεργος να δω αν αξίζει ή όχι. Στην Ελλάδα, βέβαια, δεν έχουμε αυτή την νοοτροπία. Αν πεινάσει κάποιο την ώρα που παίζει, θα πεταχτεί μέχρι το περίπτερο, θα πεταχτεί μέχρι το ψιλικατζίδικο τη γειτονιά, θα πάρει κανένα μπισκότο και πίσω. Τουλάχιστον αυτό είμαι σίγουρος ότι θα έχει πράγματα τα οποία εδώ στην Ελλάδα δεν τα έχουμε δοκιμάσει. Ελπίζω δηλαδή για να είναι λίγο διαφορετικό. Το πακέτο παίζει να είναι το δεκάρι όπως σας είπα. Η τιμή του γράφει πάνω US value 9,95 το συγκεκριμένο. Πάμε όμως να δούμε και είμαι περίεργος να δω πώς και τι είναι μέσα. Ελπίζω να... Είναι περίεργη φάση. Είναι καλά σφραγισμένο, δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξει. Και να το δείτε πρώτοι πριν από μένα. Έτσι έρχεται μέσα. Το πρώτο πράγμα. Τι λες τώρα. Το πρώτο πράγμα είναι Check Tech Now, your unique promo code. Έχει ένα κωδικό το οποίο παίρνετε έκπτωση αν μπείτε. Πρώτο κιόλας. Αν μπείτε, θα σας το έχω και στην περιγραφή. 3 δολάρια από το πακέτο μείον. Check Tech Now, θα σας τα βάλω στην περιγραφή. Δεν περίμενα ότι θα το είχαν πάνω. Μπράβο, εντυπωσιάζομαι. Τουλάχιστον να σα πω την αλήθεια: από ό,τι πακέτο επικοινώνησα και έχω μιλήσει μέχρι τώρα που έχω ανοίξει, μου φάνηκαν οι περισσότεροι επαγγελματίε από όλα. Δηλαδή, μου έχουν στείλει Κινέζοι από παντού, από Banggood, από Gearbest, τα πάντα. Οι συγκεκριμένοι ήταν σούπερ επαγγελματίε. Για κάποιο λόγο η συνεννόηση έγινε άψογα, ήταν σαφή αυτά που μου είπαν σχετικά που του ζήτησα πληροφορίε. Του λέω: παιδιά, στείλτε να δούμε τι είναι, τι δεν είναι, αλλά περιμένετε ακριβή και ειλικρινή κριτική, δεν πρόκειται να πω τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Θέλω αν έχετε κάποιο link να βάλουμε. Από μόνοι τους μου έδωσαν αυτό τον κωδικό, τον οποίο είχα ξεχάσει περιπτώσει ότι είχα και κουπόνι. Anyway, πάντως μου φάνηκαν αρκετά επαγγελματίες. Και όλα έχει μέσα ένα γράμμα το οποίο λέει Holland Venturous Eater, this munch pack was made with lots of by Nick. Ο Nick το έφτιαξε και από πίσω έχουμε μια εικόνα, αν μπορείτε να δείτε, του Munch Pack. Είναι το family, free family pack. Α, και μπορείς να κάνεις εγγραφή από ό,τι βλέπω για να κερδίσεις ένα family pack. Αλλά ας περάσουμε στη μάσα, θα το θέσω όσο πιο απλά μπορώ. Και να δούμε τι έχει μέσα, βλέπετε, κάποια πραγματάκια ίσως να τα έχουμε κι εγώ εδώ, δεν ξέρω, θα τα δούμε. Ας ξεκινήσω, το βάζω κάτω για να τα παίρνω ένα-ένα, μεταξύ έχει τρομερή ζέστη. Ελπίζω να μην έχει χαλάσει κάτι. Λίγουνε όλα Δεκέμβριο του 17. Εντάξει, κομπλέ. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό εδώ. Bagels Chocolate Peanut Butter. Από ό,τι καταλαβαίνω, sweet and salty. Πώς γίνεται. Είναι σαν τα χωνάκια. Θυμάστε που υπήρχαν κάτι γαριδάκια χωνάκια κάποτε. Νομίζω ακόμα υπάρχουν. Αυτά λέει είναι και sweet και salty. Που λέτε λοιπόν στην Αμερική έχουν
το συνήθιο να τρώνε snack. Υπάρχουν και ειδικά snack για gamers. Η σακούλα είναι έτσι μέσα, να σας δείξω από το συγκεκριμένο, να φαίνεται καλά. Μυρίζει σοκολάτα. Μυρίζει φουντούνια με σοκολάτα το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω, έχω ιδρώσει κιόλα. Σκεφτείτε γαριδάκια, απλά γαριδάκια, τα οποία έχουν ψεκαστεί από πάνω με σοκολάτα. Περίεργη γεύση, κάτι μεταξύ γλυκού αλμυρού. Φουντούνια με σοκολάτα, απλά σε τριγωνικό σχήμα, αν σας έρχεται η γεύση. Ας περάσουμε στο επόμενο. Το επόμενο, potato. Potato, από το potato φαντάζομαι. Cheese and onion flavor potato crisps. Βέβαια, αλήθεια είναι τόσο μικρά πατατάκια, πιο πολύ για samples μοιάζει, για δείγματα. Πατατάκια μυρίζει κανονικά, αλλά πατατάκια πιο πολύ προς Pringles, έτσι είναι μέσα. Είναι σαν τα Lay's, ακριβώς σαν τα Lay's, βέβαια έχει έντονη γεύση του κρεμμυδιού, καίει λίγο. Πατατάκια σαν τα λέει σε τα τσακίρις, να σας έρθει η εικόνα στο μυαλό, με έντονη γεύση κρεμμυδιού. Αρκετά έντονη. Αξιοπρεπές. Το επόμενο είναι, πες μου τι είναι, τσάι, έλα ρε φιλέ. Το επόμενο είναι τσάι, είναι ένα τσάι το οποίο σκεφτόμουν ότι αντί να πίνω πολλούς καφέδες θα ήταν γαμάτο, περιμένω και ένα βραστήρα να φύγει τον επόμενο καιρό της Xiaomi. Θα ήταν γαμάτο να έχω το βραστήρα δίπλα, να βάζω, να κάνω τσάι αντί να πίνω καφέδες. Και ειδού, δεν σκεφτόμουν κανένα εκατομμύριο ευρώ. Σαμ σκοβόσε. Η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά μοιάζουν πιο πολύ με του βόρειου ανατολικού μπλοκ πακέτο παρά Αμερικής. Τουλάχιστον ήταν λίγο περίεργη φάση, οπότε τσέκαρα ήταν αμερικάνικο το site, αλλά καλού κακού θα το ψάξω ακόμα πιο πολύ, να το σας πω στην περιγραφή τι, πώς και γιατί. Το επόμενο cinnamon toast crunch. Αυτό το πράγμα. Μια μπάρα είναι με κανέλα φαντάζομαι και δημητριακά. Εντάξει, και στο ενδιάμεσο έχει κάτι άλλο. Το μεταξύ το ανοίγω γιατί από αύριο ξεκινά διατροφή, οπότε λέω ευκαιρία είναι. Αυτό εδώ είναι, να σας το δείξω. Μοιάζει με μπάρα δημητριακών. Πιο πολύ σκεφτείτε πτή μπερ κανέλας, μπισκότα κανέλας, σμάς πατημένα και στη μέση κρέμα. Αυτό ακριβώς είναι. Καλούτσικο. Με το μεταξύ ήθελα αυτό να το κάνω με κάποιον άλλον, αλλά την έχουν κοπανίσει όλοι. Η Ματίνα είναι Θεσσαλονίκη, θα πάω σε κανένα μήνα Θεσσαλονίκη εδώ. Τα αδέρφια μου την κοπανίσανε, δεν κάτσανε, οπότε αναγκαστικά το ανοίγω μόνος μου. Το επόμενο είναι Alamo Candy Co. Sour Lemon Balls. Αυτό δεν ξέρω, θα το αφήσω για το τέλος γιατί θα είναι πολύ ξινό φαντάζομαι. Είναι σαν πειραματικά μπαλάκια αυτά που τρώει ο Δημήτρης από τους Masters πλέον, πρώην με τον Νίκο, πρώην Evergamer και γίνει Masters. Είναι λίγο ερασιτεχνικό αυτό, θα το αφήσω προς το τέλος γιατί δεν θέλω να χαλαστώ. Το επόμενο λέει Pirac, Mini Water Sample Mouse, σοκοφρέτα. Σαν κοφρέτες στις δικές μας τις, πώς τα λέγανε αυτά. Ναι, αυτά. Καταλάβετε. Είχε στο στρατό τέτοια, by the way. Τα οποία είναι λίγο μπαγιάτικα. Χάσαμε ένα, έπεσε κάτω, δεν πειράζει. Είναι λίγο μπαγιάτικα. Ελπίζω να μην λήξεις και πεθάνω. Ελπίζω. Πού είναι η ημερομηνία λήξης. Να ξέρετε, άμα δεν βγάλω άλλα βίντεο. Εν τω μεταξύ έχω μετρήσει μέχρι τώρα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11 πακέτα έχει μέσα. Αυτό εδώ είναι, τι λέει, Tornadoes, Fizzy Fini Tornadoes. Είναι σαν αυτά τα candies που είχαμε μικρή, που σε γλυκιτζούρι, κάτι τέτοιο. Τσίχλα βασικά. Τσίχλοειδές.
ελαστικάκι τέτοιο, όπως λένε. Να, καταλάβετε. Εκείνα της Coca-Cola που τρώγαμε μικρή. Αρκετά λίγο ξύνο, έχει γεύση φρούτων. Τρόλι Σόλ Μπράιτ Σλότς. Τρώμε σλότς, τρώμε βραδύποδες. Επειδή λίγουνε, εντάξει, λίγουνε σε κανένα χρόνο αυτοί. Αντί για χάριμπο, δεν ανοίγει με τίποτα ο χάριμπο. Αυτά εδώ είναι πάνω στο ίδιο μήκος κύματος, είναι μικροί βραδύποδες, οι οποίοι λέει είναι ξινοί, όχι το προηγούμενο ήταν αγγλικό. Άντε να φάμε και ένα βραδύποδα. Χάριμπο γεύση, λίγο ξινούτσικο, αλλά είναι ωραίο, είναι καλό. Και μετά έχει salted caramel, αλατισμένη καραμέλα. Αυτές οι γεύσεις που τρώνε δεν μπορώ να καταλάβω. Τι καλό κόμπο είναι αυτά τα τρελά. Αλατισμένη καραμέλα, να σας δείξω αυτό πως είναι μέσα. Τώρα δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς αγόραζε κάτι τέτοιο, είμαι σίγουρος ότι θα το αγόραζε πιο πολύ από περιέργεια. Δηλαδή, εγώ άμα πεινούσα δεν θα περίμενα να μην έρθει ένα πακέτο από Αμερική για να φάω αυτά τα πράγματα, και εσύ είναι ένα τέτοιο πράγμα δεν θα μου κάνει τίποτα κοντζά μου γομάρι όταν παίζω. Αλλά πιο πολύ από περιέργεια, αυτό εδώ θυμίζει μπισκοτάκι. Αλαθισμένα μπισκοτάκι. Για ποιο λόγο να βάλεις σαλάτι σε ένα μπισκότ. Anyway, δεν θα το λύσω εγώ αυτό το υπαρξιακό. Και επίσης έχουν τη συνήθεια να τρώνε αμύγδαλα, τα οποία είναι είτε καφορτισμένα είτε... είτε με γεύσεις. Και αυτά είναι καυτερά. Εν τω μεταξύ έχει πέχει ζέστη, δεν έχω και τέτοιο. Τα αφήνω και αυτό για τα δύο τελευταία, τα χειρότερα. Αυτά είναι καυτερά αμύγδαλα, υποτίθεται. Και το άλλο νομίζω το έχουμε και εμείς εδώ. Βάφλα με σοκολάτα. Βέβαια είναι πιο μικρή από αυτά που έχουμε εμείς εδώ. Ωραία, είναι να το χάσω στον δρόμο. Να δούμε, αξίζει. Έχει δύο μέσα. Σοκοφρέτα βασικά με. Καλούτσικο. Δεν θα πω ότι τρελαίνομαι, αλλά καλούτσικο. Κάνω τώρα να περάσουμε στα δύο τελευταία. Θα φάω πρώτα το ξινό και μετά το αλμυρό. Αν σας ξαναλέω, δεν ξαναλέτε βίντεο, θα ξέρετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Πλάκα κάνω, αλλά... Λοιπόν, αυτό μυρίζει πώς ανοίγεις το κουβά με την πογιά πριν να βάψεις στο σπίτι σου και θες να ρίξεις το νεύτη μέσα για να ρεώσεις το χρώμα, το πλαστικό ή το λάδι, τη λαδομπογιά, για να βάψεις μια πόρτα ή ένα τοίχο. Έτσι μυρίζει ακριβώς. Και λέει και κάντι. Ωραίο. Μόνο που ακούμπησε τη γλώσσα μου, φίλε. Να το φάω, δεν το τρώω, λίγο θα φάω, δεν πρόκειται. Ξεχάστο, δεν παίζει. Άουτς, αυτό πόνεσε. Ποιος άνθρωπος τώρα, ρε φίλε. Γιατί, γιατί. Κάτσε, έχει λίγο νερό από πριν. Πω, παίζει να είναι ό,τι χειρότερο έχω πάει στη ζωή μου. Κυριολεκτικά η μυρωδιά είναι σαν κουβάς μπογιάς που ρίχνει νεύτη μέσα για να αραιώσει. Και πάμε και σε αυτό το οποίο και αυτό δεν θέλω να το δοκιμάσω, αλλά... αυτό μυρίζει... αυτό μυρίζει σαν τα πατατάκια, να σας το δείξω ακριβώς που είναι τώρα. Κέντρα, ρε, εδώ. Σαν τα... είναι αμύγδαλα με flavor. Σας λέω, στο εξωτερικό συνηθίζω να τρώω ένα αμύγδαλα πάρα πολύ ή ξηρούς καρπούς με γεύσεις γύρω γύρω. Αυτό είναι
αμύγδαλα τα οποία πήραν όλο το άρωμα και το. Πώς ήταν τα πατατάκια τα λες με το ξύδι, το στουμπώνεις και αυτό το πράγμα μυρίζει. Τέρμα ξύδι. Θα δοκιμάσω ένα. Άμα καώ, κάηκα. Μετά το ξινό. Πω, πω, φυλακώ από την έκλασσα. Και σκέψου μόνο να κούψα τη γλώσσα πάνω σε εκείνη. Πω, το φάω. Εν μεταξύ δεν το τρώω γιατί έχω θέμα με το στομάχι και θα πεθάνω. Λοιπόν, ας φάω αυτό. Να δούμε. Άμα ζήσω. Εντάξει. Καλούτσικο. Δεν είναι τόσο έντονο. Όχι, εντάξει. Είναι σαν τους ξηρούς καρπούς που τρώμε με το βίσκι, ρε παιδί μου, στα μαγαζιά, όταν πάμε, τους καυτερούς, αλλά δεν τόσο καυτερό όσο φανταζόμουν. Τρώγεται. Αξιοπρεπές, το λες. Αλλά αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό ήταν το Munch Pack. Πληροφορίες στην περιγραφή. Έχει και app το συγκεκριμένο και στο Google από ό,τι βλέπω και στο iOS για iPhone. Από ό,τι είδα θα σας βάλω και τον κωδικό που μου δώσανε για έκπτωση. Τσεκάρετε το. Το κανάλι δεν κερδίζει τίποτα. Μόνο το πρώτο πακέτο που ήρθε πιο πολύ για περιέργεια να το δοκιμάσω. Εν μεταξύ έχω υδρώσει ειδικά και με αυτά τα καυτερά. Αλλά πραγματικά η γεύση του ξινού δεν φεύγει από το στόμα. Anyway. Gamer φάση. Πάμε πιο κανένα κουβά νερό. Εν τω μεταξύ με βλέπετε έχω αρχίσει και ανάβω. Τα αμύγδαλα μάλλον επιβρούν αργά. Check the now, Κώστας. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο συνδρομητικό κουτί Munch Pack. Εγώ την κάνω. Πάω να πιω νερό. Εμείς θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά.